το μεγαλύτερο τρόλ στην ιστορία του ποδοσφαίρου. Νοέμβριος 1996. Η Southampton παλεύει για την επιβίωσή της στην Premier League και ο προπονητής Graham Souness ψάχνει λύσεις σε ένα ρόστερ που ταλαιπωρείται από τραυματισμούς. Κάπου εκεί χτυπάει το τηλέφωνό του. Στην άλλη άκρη της γραμμής, ο George Weah, εν ενεργεία κάτοχος της χρυσής μπάλας με την Paris Saint-Germain. Ο Weah συστήνει στον Souness να δοκιμάσει ένα ξαδερφό του ονόματι Ali Dia. Του λέει ότι έχει αγωνιστεί στην Paris και ότι είχε 13 συμμετοχές με την Εθνική Σενεγάλης. Ο Souness σκέφτεται ότι για να λέει ο Weah τόσο καλά λόγια για τον παίκτη, αξίζει μια ευκαιρία. Βεβαίως, η μόνη αλήθεια σε όλα αυτά ήταν το όνομά του. Ο Ali Dia είχε περάσει από χαμηλές κατηγορίες σε Γαλλία-Γερμανία και είχε αποτύχει σε δοκιμές σε Gillingham, Bournemouth και Rotherham. Λίγο πριν εμφανιστεί στο St. Mary's, είχε προλάβει να καταγράψει μία και μοναδική συμμετοχή ως αλλαγή με την ερασιτεχνική Blyth Spartans. Παρότι στη μία και μοναδική προπόνηση που συμμετείχε προβλημάτισε έντονα με τις ικανότητές του ή για την ακρίβεια με την έλλειψη ικανοτήτων, η τύχη αποδείχθηκε σύμμαχός του. Το φιλικό των αναπληρωματικών της Southampton με την Arsenal, στο οποίο θα δοκιμαζόταν, ακυρώθηκε λόγω καταρρακτώδους βροχής. Ο Dia υπέγραψε μηνιαίο δοκιμαστικό συμβόλαιο και ως εκ θαύματος συμπεριλήφθηκε στην αποστολή για τον αγώνα με τη Leeds στις 23 Νοεμβρίου του 1996. Στο 32ο λεπτό του αγώνα, ο εν ενεργεία τότε θρύλος της ομάδας Ματ Λετισιέ νιώθει ενοχλήσεις και ζητάει αλλαγή. Προς έκπληξη όλων, στη θέση του περνάει ένας παντελώς άγνωστος Σενεγαλέζος με το νούμερο 33 που ο προπονητής του δεν είχε δει ποτέ να παίζει live. Αυτό που ακολουθεί φυσικά μένει στην ιστορία. Ο Λετισιέ θα δηλώσει αργότερα ότι ο Dia ήταν σαν κοτόπουλο χωρίς κεφάλι. Έτρεχε παντού εκτός από εκεί που βρισκόταν η μπάλα, προσπαθώντας προφανώς να την αποφύγει για να μην καταλάβουμε πόσο κακός ήταν. Ο Dia άντεξε 53 λεπτά προτού αντικατασταθεί. Η Southampton ιτήθηκε με 2-0. 2 εβδομάδες αργότερα, το συμβόλαιο του λύθηκε καθώς αποκαλύφθηκε αυτή η ιστορία της φάρσας. Φυσικά ο πραγματικός Weah δεν είχε καμία σχέση με όλα αυτά. Κάποιος συνεργός της απάτης ή και ο ίδιος ο παίκτης είχε τηλεφωνήσει παριστάνοντας το Λιβεριανό Σταρ. Μάλιστα, χρόνια αργότερα αναφέρθηκε ότι είχε επιχειρήσει το ίδιο κόλπο σε συλλόγους σε Φιλανδία και Γερμανία. Μετά τη Southampton, ο Dia δοκιμάστηκε ανεπιτυχώς στην Port Vale. Πέρασε για λίγο από την ερασιτεχνική Gateshead, όπου έπαιξε 8 φορές πριν εξαφανιστεί οριστικά από το ποδοσφαιρικό χάρτη. Στη συνέχεια σπούδασε διοίκηση επιχειρήσεων, έκανε μεταπτυχιακό στο Σαν Φρανσίσκο και φέρεται να εργάστηκε στο Κατάρ. Ο ίδιος, χρόνια μετά, υποστήριξε ότι δεν ήταν απατεώνας και ότι ο Θεός θα μας κρίνει όλους. Ο μεγαλύτερος overachiever στην ιστορία του ποδοσφαίρου είχε καταφέρει να παίξει για 53 λεπτά σε μάτς της Premier League, πείθοντας εκτός των άλλων ότι αν και Σενεγαλέζος ήταν ξάδερφος ενός Λιβεριανού. Ηθικό δίδαγμα. Καμιά φορά το μεγαλύτερο ταλέντο είναι να πείθεις ότι δεν είσαι αυτό που φαίνεσαι.